Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τρίτη, 12 Δεκεμβρίου του 2023. Γιορτάζουν οι Σπυρίδωνες, οι Σπύροι και οι Σπυριδούλες. Γιορτάζει η Κέρκυρα, ένα από τα πιο ωραία νησιά της Ελλάδας, πολύ όμορφη πόλη και το νησί πανέμορφο. Μου είπαν τώρα που είχα πάει για μια ομιλία πριν από κανένα μήνα, εδώ λέει όταν λέμε ο Άγιος εννοούμε ένας είναι ο Άγιος, ο Σπυρίδωνας. Και μάλιστα η σχέση των ανθρώπων με αυτόν τον Άγιο είναι τέτοια, λες και είναι σε καθημερινή βάση δίπλα τους, ζουν μαζί του δηλαδή. Είναι μια καλή, πιστεύω, παράμετρος του νησιού. Γιορτάζουν χρόνια πολλά λοιπόν και στην Κέρκυρα, στο νησί των Φεάκων. Λοιπόν, επίσης πριν ξεκινήσουμε τα καθημάς, να πω ότι πραγματικά σας ευχαριστούμε. Ιδιαίτερα οι Έλληνες από το εξωτερικό που έρχεστε και επισκέπτεστε το βιβλιοπωλείο και να μας δείτε. Πριν από λίγο ήρθε ένας κύριος από το Λονδίνο. Είναι μια σχέση που αναπτύσσεται έτσι, τηλεσχέση θα έλεγα, εκ του μακρόθεν, αλλά έχει μια οικειότητα σαν να μας γνωρίζετε, σαν να σας γνωρίζουμε κι εμείς. Αυτή η σχέση πραγματικά μας δίνει δύναμη να συνεχίσουμε, γιατί εντάξει, δεν είναι εύκολο. Λοιπόν, ξεκινάμε. Πάμε να δούμε τι γίνεται. Καταρχάς, σαν σήμερα, πέθανε ο Τάσος Παπαδόπουλος. Μια μεγάλη μορφή, μεγάλη πολιτική μορφή. Εντάξει, υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι λένε και κάποιες στιγμές που είναι ατυχής του Τάσου Παπαδόπουλου. Εγώ έχω να πω το εξής, ότι ο άνθρωπος αυτός, 23 ετών, ήταν υπουργός στην πρώτη κυβέρνηση της Κυπριακής Δημοκρατίας, όταν ιδρύθηκε. Και ήταν από τους ανθρώπους, προσέξτε, 23 ετών παιδί, που διαφώνησε με τις συνθήκες Ζηρίχης και Λονδίνου. Είδε την παγίδα 23 ετών, που σημαίνει ότι ο άνθρωπος αυτός είχε ένα πολιτικό διεισδυτικό πνεύμα από μικρός. Και αποδείχθηκε αυτό με το ρόλο που έπαιξε με το σχέδιο Ανάν. Θα βρούμε και θα βάλουμε το βίντεο του κάποια στιγμή. Επαναλαμβάνω, τον μισούν τον Τάσο Παπαδόπουλο, τον μισούν και εδώ στην Αθήνα. Είναι η ομάδα των ανθρώπων της ελίτ του Κολονακίου που θέλουν να τελειώνουν με τα λεγόμενα ελληνοτουρκικά προβλήματα, στη λογική του ξεπουλήματος δηλαδή, και να ξεπουληθεί και η Κύπρος. Το σχέδιο Ανάν ήταν κάτι τέτοιο, δηλαδή διαλυόταν η Κυπριακή Δημοκρατία και στη θέση της, με τη συνένεση και του λαού της Κύπρου αλλά και των εγκυτριών δυνάμεων, θα δημιουργούνταν ένα καινούριο κράτος, το οποίο θα τον διοικούσαν ξένοι δικαστές για τα μεγάλα θέματα, για παράδειγμα ΑΟΣ και τα λοιπά. Αντιλαμβάνεστε ότι θα είχε καταστραφεί η Κυπριακή Δημοκρατία. Ένας παλιός συνάδελφος από την υπηρεσία, έμπειρος άνθρωπος, με μεγάλη εμπειρία και πολύ κοφτερό μυαλό, μου είπε: προσοχή στην Κύπρο, τότε με το σχέδιο Ανάν. Ακόμα και αν εκδιωχθούν όλοι, αυτός που έχει τη σφραγίδα της Κυπριακής Δημοκρατίας, αυτός έχει τη δύναμη. Προς Θεού να μην μας πάρουν από τα χέρια τη σφραγίδα της Κυπριακής Δημοκρατίας. Αυτός είναι ο στόχος τους. Αυτός ήταν ο στόχος τους και μάλιστα υπάρχουν άνθρωποι εδώ στην Ελλάδα και πολιτικοί και διπλωμάτες που θεωρούν ότι ήταν λάθος η βούληση του Κυπριακού λαού. Δεν μπορεί να είναι λάθος. Λάθος είναι όλοι όσοι πήραν θέση κόντρα στη βούληση του Κυπριακού λαού. Αυτή είναι λάθος. Και μάλιστα είπε κάποιος πρέσβης πρόσφατα επί τιμή, λέει το Κυπριακό λύθηκε το 2004. Δηλαδή με τη θέση που πήραν οι πολίτες ας υποστούν τις συνέπειες του τώρα, που θα είναι καταστροφικές, ενώ ότι θα ήταν, αν διαλυόταν η Κυπριακή Δημοκρατία και η δύναμη της τύχης ενός ολόκληρου λαού και ενός ολόκληρου νησιού στα χέρια ξένων δικαστών, τότε θα είχε, εν πάση περιπτώσει, Τάσος Παπαδόπουλος. Παρέλαβα κράτος, δεν θα παραδώσω κοινότητα. Έγραψε ιστορία, τον μισούν, αλλά εμείς θα τον τιμάμε εσαΐ, αξίζει λοιπόν να τον τιμάμε και να τον μνημονεύουμε. Αιωνία η μνήμη του Τάσου Παπαδόπουλου. Έχουμε και ένα θέμα, ο κύριος Μαρτζούκος από τη Γερμανία που έχει το ενημέρωση με ενημέρωσε. Μας ενημέρωσε ότι υπάρχει ένα θέμα με την ελληνική παιδεία στην περιοχή. Δεν προλάβα να το διαβάσω, κύριε Μαρτζούκο, θα διαβάσω το θέμα
Πάντως από τώρα χτυπάμε καμπανάκι. Η ελληνική παιδεία στην Γερμανία, έστω και αν υπήρχαν ορισμένα στοιχεία τα οποία δεν λειτουργούσαν σωστά, δεν πρέπει να λειτουργήσει στο θέμα της παιδείας η λογική πονάει κεφάλι, κόβει κεφάλι. Εάν κάτι δεν λειτουργεί σωστά, το διορθώνουμε. Δεν το διαλύουμε. Και μάλιστα υπάρχουν και, από ό,τι διάβασα λίγο τους τίτλους, υπάρχουν και διαμαρτυρίες των Ελλήνων της περιοχής. Θα επανέλθουμε. Ζητώ συγγνώμη που δεν μπόρεσα, κύριε Μαρζούκο, να διαβάσω περισσότερο, γιατί είχα άλλες υποχρεώσεις σήμερα. Θεόφιλος Νικολαίδης. Το είδα σε ένα σχόλιο, σε μια ανάρτηση που αφορούσε την Κωνσταντινούπολη και τώρα της προσέγγισης. Θα γράψω τώρα κάτι που μπορεί να ξεσηκώσει αντιδράσεις, αλλά θα το πω. Και εγώ με την οικογένειά μου φύγαμε από εκείνη την αποβάθρα το απόγευμα της 6ης Σεπτεμβρίου 1956 με το πλοίο Ισμύρ για την Ελλάδα. Ένα ακριβώς χρόνο μετά τα Σεπτεμβριανά. Αναφερόταν, είχε μια φωτογραφία που ήταν η αίθουσα επιβατών στο λιμάνι της Κωνσταντινούπολης, στο επιβατικό. Και σε αυτή τη φωτογραφία έγραψε ο κύριος Θεόφιλος Νικολαίδης. Απλά οι Τούρκοι εφάρμοσαν ένα σχέδιο να μας διώξουν από εκεί και η μητέρα Ελλάδα παρακολουθούσε απαθώς και ανίκανε να μας προστατεύσει. Να το ξαναπώ. Απλά οι Τούρκοι εφάρμοσαν ένα σχέδιο να μας διώξουν από εκεί και η μητέρα Ελλάδα παρακολουθούσε απαθώς και ανίκανε να μας προστατεύσει. Αφού τους δόθηκε η δυνατότητα, το έκαναν. Ας είμαστε ειλικρινείς με τον εαυτό μας. Αν μπορούσαμε κι εμείς, δεν θα θέλαμε να διώξουμε όλους τους μουσουλμάνους από τη Θράκη. Νομίζω θα θέλαμε, αλλά δεν το μπορούμε. Οι Τούρκοι απλά το μπόρεσαν. Μεγαλώνοντας ο άνθρωπος, γίνεται λίγο πιο σοφός και βλέπει τα πράγματα πιο αποστασιοποιημένα. Όχι, κύριε Θεόφιλε Νικολαίδη, μπορούσαμε να το κάνουμε. Μπορούσαμε να το κάνουμε ιδιαίτερα εν μέσω του πολέμου. Κάποια στιγμή είχα πάει στην Ξάνθη, στον Δαφνώνα Ξάνθης, και συνάντησα, ακούστε, απίστευτο, έναν καπετάνιο του Πόντου, οπλαρχηγό, ο οποίος ήταν καπετάνιος και εδώ στο Αντάρτικο, στο Εθνικό Αντάρτικο, ήταν στη Χαϊντού, πάνω στα βουνά της Ροδόπης. Και τότε ήρθε η συζήτηση να εκδιώξουν τους μουσουλμάνους, με την ευκαιρία δηλαδή, να εκδιώξουν τους μουσουλμάνους με την αποχώρηση των στρατευμάτων, να τους εκδιώξουν όπως έγινε κατά κάποιο τρόπο με τους Τσάμιδες. Και τότε επικράτησε η άποψη ότι αυτό είναι απάνθρωπο, ότι οι Πομάκοι πολέμησαν στο πλευρό μας, είναι φιλικοί προς εμάς και εν πάση περιπτώσει ήταν απάνθρωπο να γίνει και δεν το κάνανε. Άρα μπορούσαμε να το κάνουμε, απλά λειτουργήσε ο ανθρωπισμός εδώ, ενώ απέναντι λειτουργήσε η βαρβαρότητα. Εγώ δεν καθαγιάζω τους δικούς μας και συλλήβδιν τους άλλους, όχι. Απλά τέτοια είναι τα χαρακτηριστικά του τουρκικού κράτους και πολλοί από τους Τούρκους πολίτες τα ασπάζονται και γίνονται όργανά τους. Από εδώ μεριά σας είπα μαρτυρία, σας έδωσα και επώνυμο. Δαφνώνας Σταυρούπολης Ξάνθης, ο Νικολαίδης, ένας καπετάνιος μέχρι εκεί πάνω, ένας γίγαντας που είχε έρθει καπετάνιος οπλαρχηγός από τον Πόντο. Ένας γίγαντας και μου εκμυστηρεύτηκε αυτό ακριβώς. Και σας το παραδίδω. Γεια σας, κύριε Καλεντεΐδη, λέγομαι Παρχαρίδης Θεόφιλος. Πόντιος φυσικά από τη Γαράσαρη, από την Νικόπολη του Πόντου. Βλέπω σχεδόν ανελειπώς τις εκπομπές σας και πραγματικά πιστεύω ότι τις παρουσιάζετε με καθαρά πατριωτική αντικειμενική ματιά. Άκουσα μια ομιλία ενός στρατιωτικού, ο οποίος δεν ζει πλέον, που αν θέλετε μπορώ να σας το στείλω, να παρουσιάζει ότι η ανθρωπότητα διοικείται από την αυτοκρατορία των πόλεων, έτσι την ονόμαζε, και αποτελείται από το London City, Washington DC και Βατικανό. Είναι μια μεγάλη ομιλία που αναπτύσσει πολλά, αλλά αν ισχύει αυτό, τότε για ποια κράτη μιλάμε και εθνικές κυριαρχίες? Παίζει να είναι αλήθεια όλα αυτά, είναι σενάρια επιστημονικής φαντασίας. Σας ευχαριστώ για τον χρόνο σας. Συνεχίζετε την εξαιρετική δουλειά. Λοιπόν, τώρα δεν είναι οι πόλεις που κυβερνάνε τον κόσμο, είναι οι έδρες των κυβερνήσεων που εδρεύουν σε αυτές τις πόλεις. Δηλαδή, στην Ουάσιγκτον είναι η Αμερικανική κυβέρνηση, στο Λονδίνο είναι η Βρετανική κυβέρνηση και στο Βατικανό είναι ο καθολικισμός, ο Πάπας και ο καθολικισμός. Δεν πιστεύω ότι ο Πάπας παίζει μεγάλο ρόλο. Μπορεί να ασκεί επιρροή στους καθολικούς, αλλά δεν πιστεύω ότι παίζει μεγάλο ρόλο. Οι άλλες δύο κυβερνήσεις που εδρεύουν σε αυτές τις χώρες παίζουν ρόλο. Αλλά όχι, οι πόλεις δεν κυβερνάνε τον κόσμο. Τον κόσμο τον κυβερνούν οι μεγάλες δυνάμεις.
Αγαπητέ κύριε Καλυτερίδη, εσείς δεν λέτε ότι πριν κάνει κάτι ένα κράτος πρέπει να σχεδιάζει και τι θα κάνει αν τα πράγματα πάνε στραβά. Δεν λέω ακριβώς αυτό. Λέω ότι όταν βάζουμε κάτω τα πράγματα, βάζουμε όλα τα σενάρια και το χειρότερο σενάριο. Και πρέπει να σχεδιάζουμε πάντα με βάση το χειρότερο σενάριο. Δηλαδή, αν συμβεί το χειρότερο, να έχουμε κάτι που να μπορέσουμε να το αντιμετωπίσουμε. Και αν δεν αντιμετωπίζεται, τότε δεν κάναμε το σχέδιο. Και αναφέρθηκα για αυτό το θέμα στη μικρασιατική καταστροφή. Δηλαδή, εκεί έπρεπε να μπουν στη μικρασιατική εκστρατεία τα σενάρια. Ποια είναι τα σενάρια? Να νικήσουμε και να... Εντάξει, το καλό σενάριο. Το άλλο ήταν να πολεμήσουμε και μετά από, ξέρω εγώ, να υπάρχει μια ισορροπία στην περιοχή. Το άλλο είναι να καταστραφούμε. Αν καταστραφούμε, τι θα συμβεί? Θα ξεριζωθεί ο ελληνισμός. Άρα δεν το κάνω. Υπό αυτή την έννοια είπα να εξετάζουμε το χειρότερο σενάριο και αν το χειρότερο σενάριο δεν είναι πλήρης καταστροφή, προχωράμε και έχουμε τα εναλλακτικά τα σχέδια για να το αντιμετωπίσουμε. Ξέροντας την ιστορικά αποδεδειγμένη δια των αιώνων υπομονή και επιμονή των Τούρκων στα μακροπρόθεσμα σχέδιά τους, τι θα έλεγατε ότι πρέπει να κάνει η Ελλάδα όταν μετά μία έστω επιτυχή για την έκβαση πολέμου μετά από επέκταση των 12 ναυτικών μιλίων των χωρικών μας υδάτων, δεν θα πρέπει να είναι πάντοτε να αντιμετωπίσει τη ρεβάνς? Δεδομένου δε ότι τα όπλα των δύο πλευρών είναι κυρίως αμερικάνικα και ότι με τη σύγχρονη τεχνολογία αυτών των όπλων η προμηθεύτρια χώρα μπορεί να δίνει τη νίκη σε όποια πλευρά θέλει, τυφλώνοντας τα κυριολεκτικά όποτε θέλει, δεν καταλήγουμε τότε ακριβώς στο ίδιο με το σημερινό επίπεδο εξάρτησης από τη ΣΥΠΑ, με τη διαφορά ότι στο μεταξύ μας θα έχει γίνει και πόλεμος με κόστος ζωών κτλ. Η σύγκριση των πολιτικών κατευνασμού του Χίτλερ με το κατευνασμό των Τούρκων αγνοεί τη διαφορά της προέλευσης των όπλων των μερών και συνεπώς δεν ισχύει. Είμαστε, νομίζω, ως χώρα ακριβώς όπως και η Τουρκία, απόλυτα εξαρτημένοι από τη ΣΥΠΑ και καλά θα κάνουμε να χορεύουμε όπως μας βαράει τον τέφι η κυβέρνηση των ΗΠΑ. Όλα τα αυγά μας στο ίδιο καλάθι τα έχουμε βάλει και είναι το ίδιο καλάθι με τα αυγά των Τούρκων. Ούτε εμείς ούτε εκείνοι μπορούμε να είμαστε ανεξάρτητοι και κινούμαστε αυστηρά μέσα στα περιθώρια που μας ορίζουν τα αφεντικά μας, δηλαδή η ΗΠΑ. Δεν πρέπει να το ξεχνάμε αυτό ούτε στιγμή, νομίζω. Συμφωνώ να θέτουμε συνεχώς όλα τα θέματά μας σε ΗΠΑ και Ευρωπαϊκή Ένωση αρμοδίως και να πειθόμεθα τη σκήνος τρίμαση αδιαλείπτως ή να μη χείρον τι μην γέννηται. Δεν νομίζετε, Γιώργος Χατζηδεοδόρου? Λοιπόν, εδώ ποιο είναι το πρόβλημα? Δύο προβλήματα έχει το σκεπτικό, κύριε Χατζηδεοδόρου. Πρώτον, ότι η Τουρκία σταδιακά οδεύει προς απεξάρτηση από τα αμερικανικά όπλα. Δηλαδή, το λογισμικό σε αρκετά οπλικά συστήματα είναι δικό της, ντόπιο, αλλά και η κατασκευή ντόπια. Αλλά δεν μπορούν να την κλειδώσουν. Μπορεί όμως να κάνουν αντίμετρα ηλεκτρονικά, αυτό είναι άλλο θέμα. Το δεύτερο είναι το εξής, ότι σε αυτό το δίπολο Ελλάδα και Τουρκία, που θεωρούμαστε από τους συμμάχους μας, όπως είπε και ο Πομπέο, ως ενιαίος χώρος, λειτουργούν δύο κράτη. Το ένα κράτος το είχα κάνει ανάλυση σε μια ολόκληρη εκπομπή, το τουρκικό, που κληρονόμησε τον κρατικό μηχανισμό και νοοτροπία και παράδοση της Βυζαντινής, της Αυτοκρατορίας της Κωνσταντινούπολης και της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, με υψηλή στρατηγική αλλά και με δομές που έχουν ανθεκτικότητα, αυτοί δεν υποχωρούν. Και ενώ το δικό μας κράτος, το κράτος των Βαβαρών, των τριών κομμάτων αγγλικό, γαλλικό και ρωσικό και αυτής της απίστευτης εξάρτησης από τον εξωτερικό παράγοντα, εμείς είμαστε πάντα η βολική πλευρά. Όταν λοιπόν οι ΗΠΑ έχουν να αντιμετωπίσουν μια κατάσταση μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας, η Τουρκία ακριβώς επειδή έχει αναγνωρίσει ποιοι είμαστε εμείς και ποιοι είναι οι ίδιοι, συνεχώς διεκδικεί. Και όταν φτάνει ο κόμπος στο χτένι, μια κρίση που μπορεί να διαλύσει την νοτιοανατολική πτέρυγα του ΝΑΤΟ, που θα ήταν καταστροφή για την Αμερική, τότε έρχονται οι Αμερικανοί και λένε καθίστε κάτω να τα βρείτε. Τι σημαίνει να τα βρείτε όμως? Σημαίνει να υποχωρήσει η Ελλάδα, αν η Τουρκία ζητάει τα 10, να υποχωρήσει στα 3, στα 4. Δεν πειράζει, σου λέει, και τι έγινε? Και συνεχώς από το 1952 μπήκαμε μαζί στο ΝΑΤΟ, η Ελλάδα υποχωρεί, χάνει και η Τουρκία κερδίζει. Και δεν είναι λίγα αυτά που κέρδισε, να μην τα απαριθμίσουμε τώρα. Και κερδίζει και προσθέτει στο καλάθι των διεκδικήσεων. Άρα δεν ισχύει το σκεπτικό. Το σκεπτικό λέει κάνει ένα κράτος να είναι κατά το δυνατόν αυταρκές, το είπα σωστά, κάποιοι που με διορθώσατε, και να μπορεί αυτό το κράτος
να αντιστέκεται σε πιέσεις της Τουρκίας και όταν έρχεται ο επιδιαιτητής να πει βρείτε τα, να μην είναι μονίμως υποχωρών η ελληνική πλευρά, να είναι η Τουρκία η οποία διεκδικεί. Άλλωστε το θέμα του κατευνασμού ακριβώς δημιουργεί αυτές τις προϋποθέσεις. Συνεχώς να προσθέτει η Τουρκία διεκδικήσεις και εμείς να υποχωρούμε. Αυτός είναι ο κατευνασμός. Άρα ισχύει και παραισχύει. Ενώ η αποτροπή, άπλωσε το χέρι, θα στο κόψω, τότε κάνουν πίσω όπως έκαναν στις καστανιές που χρησιμοποιήσαμε. Πάντως ευχαριστώ κύριε Χατζηδεδόρο. Κύριε Καλυτερίδη, χαίρε. Η κυβίστηση του Ερντογάν είναι ένα από τα παράξενα διεθνή γεγονότα που άρχισαν να παρουσιάζονται στο διεθνές προσκήνιο. Όλες οι μεγάλες δυνάμεις πλην Ευρώπης έχουν δημιουργήσει ειδικά μυστικά τμήματα έξυπνης νοημοσύνης με super computers και συνεργασία με το βαθύ κράτος κάθε χώρας, πολεμική βιομηχανία, τα οποία αλλάζουν δραστικά τις εξωτερικές πολιτικές τους. Τα γεγονότα αυτά φαίνονται παράξενα γιατί είναι δημιουργήματα της τεχνητής νοημοσύνης και όχι ανθρώπων. Έτσι λοιπόν διαρρέουν σε άλλους παίκτες όπως η Τουρκία το μέλλον της ανθρωπότητας και που κίνείται τα συμφέροντά τους. Όλοι συγκεντρώνονται στη Μέση Ανατολή και όχι στο Αιγαίο. Ο Ερντογάν φυσικά δεν ξεχνάει το Αιγαίο, αλλά το υποσχέθηκαν πολλά για τη Μέση Ανατολή και βιάζεται. Το 2024 θα φανερώσει πολλά. Με μεγάλη εκτίμηση στο έργο σας, Δημήτριος Μπελέσης, Νέα Υόρκη, Ηνωμένες Πολιτείες. Ο DIM KK605. Κύριε Καλεντερίδη, η διακοπή παραβιάσεων από τουρκικά μαχητικά επί τόσο μακρόν είναι ιστορική. Είναι ιστορική, είναι νίκη της ελληνικής διπλωματίας ή είναι στάχτη στα μάτια? Ας βλέπουμε και κανένα θετικό σε αυτή τη ζωή. Άνθρωποι είμαστε, έχουμε ανάγκη να χαμογελάει και το χιλάκι μας πότε. Τα έχουμε πει, η διακοπή των παραβιάσεων έγινε για δύο λόγους. Αν θυμάστε, θα ψάξω και θα δω επακριβώς πότε, νομίζω 8 τουρκικά αεροπλάνα πετούσαν από τον Ντάλαμαν προς την Κρήτη. Και σε αυτές τις πτήσεις έχουν μαζί τους και φωτογραφικά αεροσκάφη, τα οποία περνούν πάνω από την Κρήτη σε απόσταση, δεν παραβιάζουν και φωτογραφίζουν για να δουν τις χώρους τάξης των S-300. Αυτό είναι, να στοχοποιήσουν δηλαδή. Εκεί λοιπόν, ενώ αυτό το έκανα και άλλες φορές παλιά, τη φορά αυτή κάτι πάθανε. Θα βρω τώρα και θα σας το πω, μισό λεπτό. Λοιπόν, το γεγονός αυτό έγινε στις 28 Αυγούστου του 2022. Τότε οι Τούρκοι ισχυρίστηκαν ότι η ελληνική S-300, τα ραντάρ του πυραυλικού συστήματος S-300, εγκλώβησαν τα τουρκικά F-16, μας κατηγόρησαν στους Αμερικανούς, έγινε ένας μεγάλος χαμός τέλος πάντων. Γύρισαν πίσω οι πιλότοι εντρομή. Πρώτη φορά μας συνέβη αυτό, δεν ξανασυνέβη. Μετά από αυτό, σταδιακά οι Τούρκοι άρχισαν να αλλάζουν την τακτική τους στο Αιγαίο. Τι είχε γίνει? Δεν τους είχαμε εγκλωβίσει με τους S-300, με κάτι άλλο που δεν θέλω να το πω, δεν είμαι εξουσιοδοτημένος, πάντως με κάτι άλλο, το οποίο το έχει αποκτήσει η Ελλάδα. Και έκτοτε, στην ουσία, έχασαν το νόημά τους οι παραβιάσεις. Έχασαν το νόημα, γιατί η παραβίαση γίνεται για να ακολουθήσει η αναγνώριση, η αναχέτηση, η αερομαχία. Στην αερομαχία γίνεται ο εγκλωβισμός και όποιος εγκλωβίζεται είναι θεωρητικά νεκρός, φεύγει. Αυτή λοιπόν, προτού γίνει αναγνώριση, αναχέτηση και αερομαχία, εγκλωβίστηκαν από μια πολύ μεγάλη απόσταση και τρελάθηκαν, γύρισαν πίσω και από εκεί και μετά έπρεπε να αλλάξουν εκ των πραγμάτων το δόγμα αυτό των πτήσεων στο Αιγαίο, διότι είναι νεκροί προτού καν δουν ποιος τους εγκλωβίζει και δεν είδαν ποιος τους εγκλώβησε. Άρα ένας είναι αυτός ο λόγος. Ο δεύτερος θα τον δεις παρακάτω, γιατί αυτό απαιτεί το σχέδιο, το οποίο σχέδιο εξυπηρετεί τα συμφέροντα της Τουρκίας. Άρα ναι, είναι θετικό που δεν έχουμε παραβιάσεις, αλλά να μην παραγνωρίζουμε την πραγματικότητα, τι κρύβεται από πίσω. Το ένα το είπαμε, το δεύτερο θα το πούμε παρακάτω. 11 Αυγούστου του 2020, δηλαδή λίγες μέρες μετά την μυστική τριμερή στο Βερολίνο, μεταξύ Σουρανί και Καλίν, και από πάνω τους ήταν και ο σύμβολος της Μέρκελ.
Αυτό έγινε με διαμεσολάβηση Γερμανίας. Ακούστε λοιπόν, ο Δημήτρης Μιλάκας είναι ο άνθρωπος που κάνει χρόνια διπλωματικό ρεπορτάζ. Τι είχε γράψει 11 Αυγούστου του 2020. Σύμφωνα με όσα έχει πληροφορηθεί το Ποντίκι, στο Ποντίκι τα έγραψε, η γερμανική διαμεσολάβηση για την αποκλιμάκωση της έντασης στα ελληνοτουρκικά είχε ξεκινήσει αρκετές εβδομάδες νωρίτερα από την περιβόητη μυστική επαφή που πραγματοποιήθηκε στο Βερολίνο μεταξύ των διπλωματικών εκπροσώπων της καγκελαρίου Μέρκελ, του Έλληνα Πρωθυπουργού Μητσοτάκη και του Προέδρου της Τουρκίας Ερντογάν. Σε αυτή την συνάντηση, την οποία ήταν μυστική και αποκάλυψε ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών Μevlut Çavuşoğlu, είχε συμφωνηθεί μια διαδικασία η οποία θα οδηγούσε τις δύο χώρες στο τραπέζι των συνομιλιών. Η διαδικασία αυτή προέβλεπε την έγγραφη δέσμευση, έγγραφο κατανόησης λέγεται αυτό, των δύο πλευρών προς τους Γερμανούς διαμεσολαβητές, σε μία σειρά κινήσεων που θα αποδείκνυε την καλή τους θέληση να φτάσουν σε διευθετήσεις στο τραπέζι των συνομιλιών. Αυτήν την πρόθεσή τους οι δύο πλευρές θα τη διατύπωναν πανηγυρικά σε μία κοινή τους ανακοίνωση, η οποία θα σήμανε και την έναρξη των συνομιλιών. Αυτό που έγινε τώρα δηλαδή. Σύμφωνα με το όσα έχει πληροφορηθεί το Ποντίκι, η τουρκική πλευρά δεσμευόταν στα εξής. Πρώτον, να σταματήσει τις έρευνες στην Ανατολική Μεσόγειο. Δεύτερον, να σταματήσει τις ρητορικές και έμπρακτες αμφισβητήσεις από τις κυριαρχίες νησιών βράχων και βραχονησίδων. Η Ελλάδα από την πλευρά της αναλάβανε τις εξής υποχρεώσεις. Πρώτον, να σταματήσει τις διαδικασίες αδειοδότησης ερευνών σε θαλάσσια οικόπεδα νότια της Κρήτης, της Γαλλικής Τοτάλη. Η Γαλλική Τοτάλη υπόψη ότι έχει φύγει από την Ελλάδα μετά από όλα αυτά. Δεύτερον, να προχωρήσει σε μερική αποστατικοποίηση κάποιων νησιών, θα δούμε τι έγινε. Τρίτον, να μην μεταβάλει το υπάρχον στάτους στην περιοχή με επέκταση των χωρικών υδάτων. Και τα τρία έγιναν. Η Total έφυγε από την Ελλάδα, η αποστατικοποίηση θα δείτε παρακάτω και δεν έχουμε επεκτείνει τα χωρικά ύδατα. Η Ελλάδα κάτι είπε να κάνει νοτίως της Κρήτης, αντέδρασε η Τουρκία γιατί σου λέει άλλα υπέγραψες, το πήραμε πίσω. Θα πρέπει να σημειωθεί ότι σύμφωνα με όσα έχει πληροφορηθεί το Ποντίκι, το Υπουργείο Εξωτερικών και ο Νίκος Δένδιας έμαθαν για τις εν λόγω μυστικές διεργασίες από τον Τούρκο Υπουργό Εξωτερικών, ο οποίος και τις αποκάλυψε δημόσια. Κάτι που επίσης αξίζει να υπογραμμιστεί είναι ότι η συμφωνία με την Αίγυπτο για την ΑΟΣ προέκυψε ως αποτέλεσμα παρασκηνιακής δραστηριότητας των Αμερικανών, οι οποίοι συνεργάστηκαν με τον Δένδια, δίνοντάς του μια νίκη, την οποία δεν ήταν εύκολο να αρνηθεί το Μαξίμου. Αποτέλεσμα αυτής της νίκης σε εισαγωγικά δεν ήταν νίκη, ήττα είναι, θα το δείτε στο μέλλον. Ήταν η υπονόμευση από τους Αμερικανούς της γερμανικής πρωτοβουλίας και η οργή του Βερολίνου, η καταγγελία των μυστικών διαβουλεύσεων από την Τουρκία, την αποκάλυψε ο Τσαβούσογλου, η απόλυτη διάρρηξη των σχέσεων Μητσοτάκη-Δένδια. Ο Δένδιας έφυγε από το ΙΠΕΞ. Η μεταφορά των πρωτοβουλίων για το χειρισμό του ελληνοτουρκικού προβλήματος στα χέρια των Αμερικανών μέσω ΝΑΤΟ, όπου ΜΟΕ κτλ. Η δημοσιοποίηση τέλος της ύπαρξης του εγγράφου στο πλαίσιο των μυστικών διαβουλεύσεων του Βερολίνου από τον Πρωθυπουργό, στο άρθρο του στις ευρωπαϊκές εφημερίδες, εκτιμάται ότι έγινε για να υπονομευτεί η δυνατότητα εκβιασμού. Δηλαδή ο ίδιος ο Μητσοτάκης είπε ναι, υπογράψαμε ένα έγγραφο με τους Γερμανούς, αλλά ήταν τα πρακτικά και το έκανε για να μην τον εκβιάσουν οι Τούρκοι. Εννοείται ότι μέχρι τη δημοσιοποίηση του εγγράφου κατανόησης οι τυχόν διαψεύσεις ελάχιστη σημασία έχουν. Λοιπόν, αυτά τα έχουμε στις 9 Αυγούστου του 2020, δηλαδή λίγες 2 εβδομάδες μετά την μυστική τριμερή στο Βερολίνο. 8 Δεκεμβρίου του 2023 πάλι ο Λουκάς Μιλάκας, για να δούμε πώς κρίνει ο άνθρωπος που ξέρει όλο το διπλωματικό παρασκήνιο τόσο καιρό. Έχω και άλλα άρθρα του, αλλά πάμε να δούμε τώρα τι λέει. Η κυβέρνηση Μητσοτάκη πανηγυρίζει γιατί με τη διακήρυξη της Αθήνας έφερε τα ελληνοτουρκικά σε ήρεμα νερά, σε εισαγωγικά, γεγονός που θα τονώσει τις εμπορικές οικονομικές σχέσεις των δύο χωρών. Πρόκειται ωστόσο για πανηγύρια με στενή προοπτική και σκοτεινό ορίζοντα, καθώς πρώτον, έχει αποδειχθεί από την ιστορία ότι οι στενές οικονομικές σχέσεις μεταξύ δύο κρατών δεν εξασφαλίζουν την αιώνια ειρηνική του συμβίωση, και δεύτερον, αυτά που η Αθήνα προσέφερε προκειμένου να κατευνάσει την τουρκική ηγεσία υπονομεύουν εθνικά δίκαια και συμφέροντα. Η τρέχουσα φάση της ελληνοτουρκικής προσέγγισης, δεν θα πρέπει να λησμονούμε, ξεκίνησε με την κρίση του καλοκαιριού
με τις πλώες του Ορούτς Ρέις και του τουρκικού στόλου μέχρι τα 6,5 μίλια από Καστελόριζο, Ρόδο, Κάρπαθο και Κρήτη. Τότε και με αμερικανική παρέμβαση ξεκίνησαν πάλι μυστικές συνομιλίες στο ΝΑΤΟ για την μείωση του στρατιωτικού αποτυπώματος σε εισαγωγικά μεταξύ των δύο συμμάχων και η επανεκκίνηση των συνομιλιών, επιτροπές εμπειρογνωμόνων για τις μείζονες διευθετήσεις στη θαλάσσια ελληνοτουρκική μεθόριο. Εδώ είναι το ζουμί. Πολύ σύντομα οι εν λόγω μυστικές συνομιλίες απέδωσαν καρπούς και οδήγησαν 3 χρόνια αργότερα, στην αρχή του καλοκαιριού του 23, στη συνάντηση Μητσοτάκη Ερντογάν στο Βίλνιους, στο περιθώριο της Συνόδου Κορυφής του ΝΑΤΟ. Εκεί συμφωνήθηκε και ανακοινώθηκε η διαδικασία προσέγγισης, η οποία ακολουθείται και ένας σημαντικός σταθμός ήταν η επίσκεψη Ερντογάν στην Αθήνα. Από το Βίλνιους ξεκίνησε η τελευταία φάση. Για να φτάσουμε ως εδώ, την υπογραφή της διακήρυξης της Αθήνας, υπάρχει ήδη ένα παρεδώσε που η αποτίμησή του αφήνει έκθετη την ελληνική πλευρά. Η τουρκική προσφορά, σε εισαγωγικά, για την πρόοδο της διαδικασίας της ελληνοτουρκικής προσέγγισης έχει ως εξής. Τι δώσαν οι Τούρκοι, σε εισαγωγικά. Πρώτον, περιορίστηκαν επιθετικές δηλώσεις βάρος της Ελλάδας από Ερντογάν και τον κύκλο του. Δεύτερον, περιορίστηκαν εντυπωσιακά οι παραβιάσεις των τουρκικών μαχητικών στον ελληνικό εναέριο χώρο και οι υπερπτήσεις πάνω από ελληνικά κατοικημένα νησιά. Αυτός είναι ο ένας λόγος. Ο άλλος είναι αυτός που προανέφερα, φίλε, με το σχολείο σου. Τρίτον, ενισχύθηκαν οι ανέξοδες δηλώσεις τοποθετήσεις από την Άγκυρα για τις ελπιδοφόρες προοπτικές των ελληνοτουρκικών σχέσεων. Από λόγια οι Τούρκοι, να, όσα θες. Στο σημείο αυτό σταματούν οι τουρκικές προσφορές, σε εισαγωγικά, για την οικοδόμηση του απαραίτητου και επικοινωνιακά κλίματος προσέγγισης, καθώς την ίδια στιγμή η Τουρκία, προσέξτε, πρώτον, επιμένει εμπράκτος με νόταμ που είναι και ήταν σε ισχύ κατά την επίσκεψη Ερντογάν, νόταμ όταν ήταν εδώ Ερντογάν είχαμε νόταμ, στο αίτημα για διανομή του Αιγαίου στη μέση, αποκόμπτοντας τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου από την υπηρετική χώρα. Όσο ήταν ο Ερντογάν εδώ είχαμε τέτοιες νόταμ που μας έδιναν το μήνυμα ότι η προσέγγιση θα γίνει κάτω από αυτούς τους όρους, μισό-μισό το Αιγαίο. Δεύτερον, πιέζει για τη συνέχιση μέχρι την απόλυτη ολοκλήρωση της αποστατικοποίησης των ελόγων νησιών και το κάνει αγγράφος, με αναπάντητα από την Αθήνα υπομνήματα στον ΟΗΕ, αλλά και με ναύτεξ νόταμ κάθε φορά που οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις συμπεριλαμβάνουν κάποια από τα νησιά στις ασκήσεις τους. Και τώρα, στη διαδικασία προσέγγισης, αν η Ελλάδα συμπεριλάβει ένα νησί σε άσκηση, η Τουρκία βγάζει αντινόταμ κατευθείαν. Άρα βάζει όρος στην προσέγγιση. Εμείς δεν βάζουμε όρους. Τρίτον, συνεχίζει απτόητη την προώθηση της λύσης 2 κρατών στην Κύπρο. Ας δούμε τώρα τι έδωσε η Ελλάδα. Πρώτον, υλοποιεί την τουρκική και αμερικανική νατοϊκή απέτηση για το ξαλάφρωμα της αεράμενας των νησιών της Μεθορίου. Ξεκίνησε με την αποστολή των ρωσικής τεχνολογίας συστημάτων αεράμενα στην Ουκρανία και συνεχίζει με την απόφαση που ανακοινώθηκε στα ψηλά 2 μέρες πριν την αύξηση του Ερντογάν, με την ματέωση του προγράμματος εξυγχρονισμού των εν λόγω όπλων, χωρίς μάλιστα να έχει φροντίσει για την αντικατάστασή τους. Κάπου 2 μέρες πριν έρθει ο Ερντογάν δώσαμε το μήνυμα. Τα ρωσικής κατασκευής αντιαεροπορικά δεν ανανεώσαμε τη σύμβαση για τον εξυγχρονισμό τους, ούτε ψάξαμε άλλες εταιρείες στη Σερβία ή στην Πολωνία που έχει τέτοιες για τον εξυγχρονισμό τους. Που σημαίνει θα είναι άχρηστα, άρα αφού δεν μπορούν να λειτουργήσουν να τα δώσουμε. Αυτό λέγεται αποστρατικοποίηση. Έτσι, για να ξέρουμε τι λέμε. Δεύτερον, παρακολουθεί αδιαμαρτύρητα τις τουρκικές ανακοινώσεις Νόταμ Ναύτεξ, με τις οποίες η Τουρκία οικοδομεί τη θέση της περί διαμελισμού του Αιγαίου. Τρίτον, ικανοποίησε το τουρκικό αίτημα δεκαετιών για το κλείσιμο του καταβλισμού προσφύγων Κούρδων στο Λαύριο. Στις εν λόγω ελληνικές προσφορές πρέπει επίσης να προσθεθούν επίσης 3 ακόμη που αποτυπώνουν τον υπερβάλλοντα κατευναστικό ζήλο της ελληνικής κυβέρνησης. Πρώτον, η Αθήνα συζητά με το πιστόλι στον κρόταφο, καθώς είναι σε ισχύ η απειλή πολέμου. Αν κάνουμε επέκταση στα χωρικά ύδατα, έχουμε το πιστόλι στον κρόταφο. Τέτοια προσέγγιση. Δεύτερον, με δεδομένο τα πιο πάνω, η ελληνική κυβέρνηση συμφώνησε με βάση της διακήρυξης της Αθήνας
να αναβαθμίσει σε πολιτικό επίπεδο τον διάλογο για τις τουρκικές διεκδικήσεις, δηλαδή νησιά αμφισβητούμενες κυριαρχίες, γκρίζες ζώνες κλπ., που εξελίσσεται από το 2000 σε επίπεδο επιτροπών εμπειρογνωμόνων. Αναβάθμιση των τουρκικών διεκδικήσεων είναι αυτή. Άλλο εμπειρογνώμονες και άλλο να πάει η Παπαδοπούλου με τον Τούρκο ομολόγο της. Τρίτον, αναλαμβάνει την υποχρέωση και προκειμένου να μην υπονομευθούν τα συμφωνηθέντα της διακήρυξης της Αθήνας, να αποφύγει δηλώσεις και κινήσεις που θα δείξουν την άλλη πλευρά, όπως για παράδειγμα η ενίσχυση της αεράμενας των ίσων ή η επέκταση των χωρικών υδάτων. Το αναλάβουμε υποχρέωση με αυτό. Πού μπορεί να οδηγήσει όλη αυτή η υπερβολή κατευνασμού, κανείς δεν είναι σε θέση να γνωρίζει. Την προηγούμενη φορά, ωστόσο, που ο πατέρας του σημερινού Πρωθυπουργού Κωνσταντίνος Μητσοτάκης επιχείρησε να λύσει τα ελληνοτουρκικά με την υπογραφή συμφώνου, που τελικά δεν υλοποιήθηκε το 1991, ήρθε η κρίση των ημιών το 1996 και το 1997 η συμφωνία Σιμίτη Ντεμιρέλο Ολμπράιτ της Μαδρίτης, όπου η Ελλάδα αναγνώρισε τα τουρκικά ζωτικά συμφέροντα στο Αιγαίο και μπήκε σε διάλογο τελικά που συνεχίζεται μέχρι τώρα για το αν και ποια νησιά της ανήκουν. Αυτά λοιπόν από τον κύριο Μιλάκα, τη δικιά μου άποψη την ακούσατε, μπορείτε να κρίνετε τι ακριβώς συμβαίνει. Και προσέξτε, δεν κάνει καλό η προπαγάνδα. Δεν κάνει καλό η προπαγάνδα. Ένας Τούρκος ναύαρχος στη Ζουμχουριέτ έγραψε κάτι. Που είναι, δηλαδή είπε στον Ερντογάν ότι οι τύθηκες δεν έβαλε στο θέμα της γαλάζιας πατρίδας, δεν. Λάθος κάνει ο ναύαρχος. Τα έβαλε όλα. Στη συνέντευξη που έδωσε στην Καθημερινή τα λέει όλα. Και για γαλάζια πατρίδα και για τα αμφισβητούμενα νησιά, αλλά τα λέει επειδή του την ετοίμασαν οι διπλωμάτες στην συνέντευξη, τα λέει με τέτοιο τρόπο που δεν δίνει τη δυνατότητα σε εμάς να πούμε να λέει γαλάζια πατρίδα. Την έχει όμως μέσα. Την έχει με περιτύλιγμα. Και είδαμε τα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Αυτό δεν είναι καλό σημάδι για την πατρίδα μας. Να υπερπροβάλλουν αυτό που είπε ο ανάβαρχος και να μην προσπαθούν να αναδείξουν την πραγματικότητα που προσπαθούμε να αναδείξουμε εμείς. Τι είναι πιο συμφέρον για την Ελλάδα? Να αποκοιμίζουμε τον κόσμο και να ετοιμάζεται η ταφόπλακα να μπαίνει στο Αιγαίο και στα 12 μίλια, ή να αποκαλύπτουμε και να συνεγείρεται η κοινωνία, το πολιτικό σύστημα, ό,τι μπορεί ο καθένας να πει για να διορθώσουμε την πορεία της χώρας. Δηλαδή σε ποιον θα την εμπιστευτούμε την πορεία? Σε 2-3 άτομα? Έτσι λειτουργούν οι άλλες χώρες. Βλέπετε τι γίνεται. Πάμε στο δεύτερο θέμα μας. Επιχειρήσεις στη Γάζα. Συνεχίζονται οι επιχειρήσεις στη Γάζα. Υπάρχουν στοιχεία που δείχνουν ότι όντως, δεν ξέρω αν διαλύεται η Χαμάς, εννοώ ο στρατιωτικός της βραχίωνας, πάντως φαίνεται ότι πολλά προβλήματα που αντιμετώπιζε ο Ισραηλινός στρατός τα λύνει. Μπορεί να σκοτώνονται και μερικοί, αλλά τα λύνει. Είδα πάντως πάλι σε ένα χάρτη κάποιες ρουκέτες εκτόξευσαν, κάποιες περιοχές συνεχίζει να ελέγχει η Χαμάς. Πάντως όσο περνούν οι μέρες περιορίζονται οι περιοχές που ελέγχει η Χαμάς και θα έρθει η στιγμή σε μερικές εβδομάδες που ο Ισραηλινός στρατός θα έχει τον πλήρη έλεγχο της Γάζας. Οι σφοδρές μάχες γίνονται στη Χαν Γιούνις, όπως είπαμε. Ο Γιώαβ Γκάλαντ, υπουργός άμυνας, υποστήριξε σε ομιλία του που αναμεταδόθηκε από Ισραηλινά τηλεοπτικά δίκτυα ότι η Χαμάς βρίσκεται σε σημείο διάλυσης, καθώς ο Τσαχάλ, ο Ισραηλινός στρατός δηλαδή, καταλαμβάνει τα τελευταία της προπύργια. Θα δούμε πότε θα γίνει αυτό. Πάντως επαναλαμβάνω, η αλήθεια είναι κάπου εκεί. Το γεγονός πως ο κόσμος παραδίδεται επιταχύνει την επιτυχία μας και αυτό θέλουμε να προχωρήσουμε γρήγορα, είπε υπερθεμάτισε στη Χαν Γιούνις ο επικεφαλής του Ισραηλινού Γενικού Επιτελείου, ο Χερτσί Χαλεβί, διαβεβαιώντας ότι ο στρατός θα εντείνει τις επιχειρήσεις του στο νότο και θα εδραιώσει την παρουσία στο βορρά. Είχαμε κάποιες επιχειρήσεις και στη Ράφα, αεροπορικούς βομβαρδισμούς και στην Χαν Γιούνις και στη Ράφα. Επίσης το Ισραήλ λέει ότι θα ανοίξει ακόμα ένα σημείο ελέγχου, θα το ανοίξει όχι στη Ράφα, θα το ανοίξει στη δικιά του επικράτεια, μεταξύ Αιγύπτου και της δικιάς του επικράτειας, να περνούν από εκεί
η ανθρωπιστική βοήθεια να την ελέγχει και στη συνέχεια να μπαίνουν από Ισραηλινό έδαφος στη Ράφα. Αυτό θα είναι μια καλή κίνηση, γιατί υπάρχει πρόβλημα, όπως είπαμε. Υπάρχει και στους New York Times ένα περίεργο δημοσίευμα. Αυτό το διαβάζαμε, αλλά δεν είχαμε στοιχεία. Δηλαδή ότι τη Χαμάς τη χρηματοδοτείται με την άδεια του Νετανιάχου. Δεν υπήρχαν στοιχεία όμως, υπήρχαν από εδώ και από εκεί. Τώρα βγαίνουν στοιχεία, ντοκουμέντα και μαρτυρίες από την ίδια τη Μοσάντ, από τον ίδιο τον Νετανιάχου. New York Times λοιπόν τι λένε? Ότι επί χρόνια το Κατάρ χρηματοδοτούσε τη Χαμάς με δισεκατομμύρια εν γνώση των κυβερνήσεων του Νετανιάχου και της Μοσάντ. Και πήγαιναν οι βαλίτσες και τα μπαούλα με τα δολάρια στη λωρίδα της Γάζας, στη Χαμάς, εν γνώση του Νετανιάχου. Τώρα, ο Νετανιάχου είπε ότι ο ισχυρισμός ότι προσπάθησε να ενδυναμώσει τη Χαμάς ήταν γελίος. Λέει η πλευρά Νετανιάχου ότι εμείς αφήναμε να μπαίνουν τα λεφτά γιατί μας βόλευε η ύπαρξη της Χαμάς που δεν ήθελε Ισραηλινό κράτος, η ίδια πολιτική δηλαδή που ήθελε και ο Νετανιάχου δεν ήθελε Παλαιστινιακό κράτος. Ο άλλος δεν ήθελε Ισραηλινό κράτος, άρα αυτή η πολιτική τον βόλευε. Σου λέει όσο δεν υπάρχουν Παλαιστίνοι που θέλουν την ίδρυση Παλαιστινιακού κράτους, εμένα με βολεύει. Και γι' αυτό άφηνε τη χρηματοδότηση. Λέει όμως ότι η εκτίμηση των υπηρεσιών πληροφοριών του στρατού ήταν ότι ναι μεν ενισχύεται η Χαμάς για να ενισχύεται στον τομέα της διοίκησης της Χαμάς, αλλά όχι στρατιωτικά. Εγώ δεν το πιστεύω αυτό. Δηλαδή είναι δυνατόν τέτοιες υπηρεσίες που τις έχουν θεοποιήσει να μην ξέρουν τι οπλικά συστήματα έχει η Χαμάς, και άλλωστε πήραν και τα σχέδιά τους από πέρυσι, όλο το σχέδιο το επιχειρησιακό. Εκεί υπάρχει το μεγάλο ερωτηματικό. Εν πάση περιπτώσει, το γεγονός ότι οι New York Times αναφέρουν αυτό το λέει, αξιωματούχος του Κατάρ δήλωσε: οποιαδήποτε προσπάθεια να ρίξει μια σκιά βεβαιότητα σχετικά με τον πολιτικό και ανθρωπιστικό χαρακτήρα των συνεισφορών του Κατάρ και το θετικό του αντίκτυπο είναι αβάσιμη. Δηλαδή, λέει το Κατάρ, εγώ δεν έδινα για να επιτεθεί στο Ισραήλ. Το γραφείο του Νετανιάχου είπε: ο πρωθυπουργός Νετανιάχου ενήργησε για να αποδυναμώσει σημαντικά τη Χαμάς. Οδήγησε 3 ισχυρές στρατιωτικές επιχειρήσεις κατά της Χαμάς, οι οποίες σκότωσαν χιλιάδες τρομοκράτες και ανώτερους διοικητές της Χαμάς. Η Χαμάς πάντα δήλωνε τη δέσμευσή της για εξάλειψη του κράτους του Ισραήλ, αλλά κάθε πληρωμή ήταν απόδειξη της άποψης της Ισραηλινής κυβέρνησης ότι η Χαμάς ήταν μια ενόχληση χαμηλής έντασης, ακόμα και ένα πολιτικό πλεονέκτημα για τους λόγους που το προείπα. Ο μόνος ο οποίος προειδοποίησε ότι μπορεί να μας επιτεθούν ήταν ο Αβιγδόρ Λίμπερμαν, υπουργός άμυνας πριν 2 χρόνια του Ισραήλ, φανατικός αντιτούρκος, ο οποίος είχε γράψει ένα σημείωμα και λέει: προσέξτε, αυτοί είναι ισχυροί, θα μας κοπανίσουν. Τώρα πάμε στο τρίτο μας θέμα, Χεσμολάχ και τα λοιπά. Παρουσιάστηκαν κάποιες φωτογραφίες που το Ισραήλ ρίχνει βλήματα φωσφόρου, βόμβες φωσφόρου στο Λίβανο. Εκτέθηκε η Αμερική, γιατί η Αμερική τα δίνει, και τώρα έχουμε προβληματισμό από την Ουάσιγκτον. Η Αμερικανική κυβέρνηση δήλωσε ανήσυχη χθες Δευτέρα μετά τη δημοσίευση άρθρου της εφημερίδας Washington Post, κατά το οποίο ο στρατός του Ισραήλ χρησιμοποίησε πυρομαχικά λευκού φωσφόρου αμερικανικής κατασκευής σε πλήγματα πυροβολικού στο νότιο Λίβανο τον Οκτώβριο. Παράλληλα, ο Μπένι Γκάντς, μέλος της κυβέρνησης του πολέμου του Ισραήλ, συζήτησε χθες με τον Αμερικανό Υπουργό Εξωτερικών Άντονι Μπλίνκεν για τις αυξανόμενες επιθέσεις της Χεσμολάχ και την ανάγκη του Ισραήλ να εξαλείψει αυτή την απειλή. Πέραν του Λιβάνου έγιναν 2 επιθέσεις στο Ιράκ και τη Συρία, θα το δούμε παρακάτω αυτό. Και για το πλοίο θα δούμε παρακάτω, έχουμε καλά πράγματα γι' αυτό, ενώ έχουμε ρεπορτάζ δυνατό. Λοιπόν, χθες Δευτέρα στο Ιράκ και στη Συρία είχαμε επιθέσεις με μη επανδρομένα αεροσκάφη σε 2 στρατιωτικές βάσεις. Την ευθύνη την ανέλαβε η Ισλαμική Αντίσταση στο Ιράκ. Στο Ιράκ υπάρχει μια δύναμη πολιτοφυλακής που λέγεται Χάσντι Σάμπι και κάτω από αυτήν υπάρχουν διάφορες οργανώσεις. Η Χάσντι Σάμπι είναι υποκινούμενη από το Ιράν, αλλά εντεταγμένη
στο Υπουργείο Εσωτερικών ως πολιτοφυλακή του Ιράκ. Αναγνωρισμένη δύναμη δηλαδή. Υπόψη είναι ότι από τις 17 Οκτωβρίου, δηλαδή 10 μέρες μετά την εισβολή της Χαμάς, μετράει οι Αμερικανοί μετρούν 92 επιθέσεις σε βάσεις που έχουν ή στόχους αμερικανικούς στο Ιράκ και τη Συρία. 92 επιθέσεις. Και την Παρασκευή είχαμε ομοβροντία ροκετών στην Αμερικανική πρεσβεία στην πράσινη ζώνη στη Βαγδάτη. Το Σάββατο οι ταξιαρχίες του κόμματος του Θεού, η Κατάιμ Χεσμολά, ισχυρή συνιστός από τον Χάσδη Σάμπι, ανέφερε ότι οι τελευταίες επιθέσεις εγγράφονται στην έναρξη εφαρμογής νέων κανόνων εμπλοκής. Οι επιχειρήσεις μας εναντίον των Αμερικανικών δυνάμεων θα συνεχιστούν μέχρι να φύγει και ο τελευταίος Αμερικανός στρατιώτης από το Ιράκ, λένε. Τώρα, ο Λόιτ Όστιν είπε ότι θα απαντήσουμε, απειλεί δηλαδή τις ομάδες αυτές. Το Πεντάγωνο έχει εξαπολύσει πλήγματα εναντίον στόχων και στη Συρία και στο Ιράκ. Ο διευθυντής της ΣΥΑ, William Burns, προειδοποίησε τον Ιρακινό Πρωθυπουργό Μοχάμεντ Αλ Σουντάνι για σοβαρές συνέπειες αν οι Ιρακινοί ηγέτες δεν αναλάβουν δράση για να σταματήσουν τις επιθέσεις σε βάση των ΗΠΑ από φιλοϊρανικές πολιτοφυλακές. Εδώ, εξ όσων γνωρίζω και νομίζω ότι έτσι είναι, δεν έχει καμία απολύτως επιρροή ο Σουντάνι στις Ιρανικές δυνάμεις. Κουμάντο στο Ιράκ στην ουσία κάνει το Ιράν, η Τεχεράνη, σε πολύ μεγάλο βαθμό. Αδύναμη η κυβέρνηση να τα βάλει με αυτές τις δυνάμεις. Άμα τα βάλει θα τον ανατρέψουν. Ένα νορβηγικό πλοίο, το Στρίντα, οι Χούθι το έδωσαν οδηγίες μέσω ασυρμάτου να πλεύσει σε ένα λιμάνι της Ιεμένης. Το πλοίο δεν υπάκουσε, εξαπέλυσαν έναν πύραυλο εδάφους επιφανείας, το κτύπησαν και από ό,τι φαίνεται το πλοίο καίγεται. Τώρα είναι δεξαμενόπλοιο που μεταφέρει φυτικά έλαια, κάτι τέτοιο από εκεί από την Ινδονησία νομίζω. Είχε προσεγγίσει πριν από λίγες μέρες στο λιμάνι Ασδότ και τώρα το κτύπησαν στις πύλες των δακρύων, εκεί στο στενό που μπαίνει στην Ερυθρά θάλασσα. Δεν υπήρχε, πήγε το αμερικανικό πλοίο, το αντιτορπιλικό Mason και παρέχει συνδρομή, θύματα δεν υπάρχουν αλλά το πλοίο καίγεται. Το Σάββατο οι Χούθι διεμήνυσαν ότι στο εξής θα αναλαμβάνουν δράση εναντίον όλων των πλοίων που κατευθύνονται στο Ισραήλ ανεξαρτήτως του σε ποιον ανήκουν και προειδοποίησαν τις διεθνείς ναυτιλιακές εταιρείες να μην συναλλάσσονται με το εβραϊκό κράτος. Δεν είναι σαφές αν το Στρίντα είχε οποιαδήποτε σύνδεση με το Ισραήλ. Πάμε να δούμε τώρα τι λέει ο ταξίαρχος Γιαγιά Σαρί, ο οποίος είναι των ενόπλων δυνάμεων της Ιεμένης, των Χούθι δηλαδή. Σχολιάζοντας την επίθεση του νορβηγικού δεξαμενόπλιο Στρίντα, εξέφρασε τη βεβαιότητα ότι θα σταματήσει το έργο όλων των Ισραηλινών λιμανιών στο μέλλον. Δεν θα αφήσουμε, λέει, κανένα πλοίο να πηγαίνει στα Ισραηλινά λιμάνια. Οι ναυτικές δυνάμεις των ενόπλων δυνάμεων της Ιεμένης πραγματοποίησαν επιχείρηση κατά του νορβηγικού πλοίου Στρίντα. Τις τελευταίες 2 ημέρες οι ενόπλες δυνάμεις της Ιεμένης κατάφεραν να αποτρέψουν τη διέλευση πολλών πλοίων που ανταποκρίθηκαν σε προειδοποιήσεις από τις ένοπλες δυνάμεις της Ιεμένης. Τα άλλα πλοία υπάκουσαν και έφυγαν. Δεν χτυπήσαμε το νορβηγικό πλοίο από τη στιγμή που το πλήρωμά του απέρριψε όλα τα προειδοποιητικά σήματα που του στείλαμε. Οι ένοπλες δυνάμεις της Ιεμένης δεν θα διστάσουν να χτυπήσουν οποιοδήποτε πλοίο παραβιάζει όλα όσα έχουν αναφερθεί σε προηγούμενες δηλώσεις. Θα συνεχίσουμε να εμποδίζουμε όλα τα πλοία όλων των εθνικοτήτων που κατευθύνονται προς τα λιμάνια του Ισραήλ να πλέουν στην Αραβική και την Ερυθρά θάλασσα. Το Bloomberg αναφέρει ότι ο Λευκός Οίκος εξετάζει το ενδεχόμενο να αναλάβει στρατιωτικές ενέργειες κατά τον Χούθι, όμως υπάρχουν αμφιβολίες ότι θα γίνει αυτό, διότι λέει ότι η παρουσία των Χούθι στην περιοχή κάπου εξυπηρετεί τα συμφέροντα από το Iran Observer, το ΗΠΑ της Αμερικής. Ο Βίδες στο βόρειο Ισραήλ και αντίπαινα από τον Ισραηλινό στρατό.
είχαμε πριν από λίγη ώρα καταγράφηκαν 2 εκτοξεύσεις λιμάτων από το Λίβανο προς την κατεύθυνση του χωριού Μάλκια στο βόρειο Ισραήλ, σύμφωνα με αναφορά του Ισραηλινού στρατού. Το πυροβολικό του Ισραηλινού στρατού χτυπά τα μέρη από τα οποία προήλθαν τα πυρά. Οι οβίδες έπεσαν σε περιοχές χωρίς κτίρια και έτσι δεν προξένησαν θύματα. Νωρίτερα ήχησαν σιρήνες σε αρκετές περιοχές του βορείου Ισραήλ για επιθέσεις από ντρόουν, καθώς η Χεσμολάχ συνεχίζει την προσπάθεια διατήρησης ενός ανοιχτού μετώπου, κατά την άποψή μου σε χαμηλής εντάσεως είναι. Δεν υπάρχει κίνδυνος να επεκταθεί ο πόλεμος. Επαναλαμβάνω με βάση την εκτίμησή μου. Πάμε στις διεθνείς αντιδράσεις. Ο Μπορέλ. Υπάρχει και αυτός, δεν ξέρω αν ο Υπουργός Εξωτερικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μιας υπερδύναμης οικονομικής 500 εκατομμυρίων, που είναι πολιτικά και γεωπολιτικά ανύπαρκτη, νάνος. Για μια αποκαλυπτική κατάσταση για τον άμαχο πληθυσμό στη Γάζα, προειδοποίησε ο επικεφαλής της Ευρωπαϊκής Διπλωματίας Ζωζέπ Μπορέλ, για τον οποίο το επίπεδο καταστροφής στον Παλαιστινιακό θύλακα είναι αναλογικά υψηλότερο από αυτό του βομβαρδισμού της Γερμανίας κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο από τους συμμάχους. Δυστυχώς, το επίπεδο καταστροφής στη Γάζα είναι λίγο πολύ ή και ακόμα μεγαλύτερο από τις καταστροφές τις οποίες υπέστησαν οι γερμανικές πόλεις στη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, δήλωσε ο Μπορέλ στο Συμβούλιο των Υπουργών Εξωτερικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης στις Βρυξέλλες. Παρουσίασε στους δημοσιογράφους μια καταστροφική εικόνα της κατάστασης στη Γάζα, δηλώνοντας ότι το επίπεδο των ανθρωπίνων δεινών αποτελεί μια άνευ προηγουμένου πρόκληση. Οι επικεφαλείς διπλωματίες των 27 συζήτησαν σήμερα για πρόσθετες κυρώσεις σε βάρος της Χαμάς, στη βάση μιας πρότασης που διατύπωσαν Γαλλία, Ιταλία και Γερμανία. Δεν υπήρξε αντίρρηση, είπε ο Μπορέλ, προσθέτοντας ότι θα κάνει μια πρόταση προς την κατεύθυνση αυτή στους 27. Δήλωσε επίσης ότι συζητήθηκαν ενδεχόμενες κυρώσεις εις βάρος Ισραηλινών εξτρεμιστών στη Δυτική Όχθη, οι έπικοι, ξέρετε που κάνουν αυτά που κάνουν. Πρέπει να καλέσουμε αμέσως όλες τις πλευρές να διακηρύξουν μια διαρκή ανθρωπιστική εκεχηρία που θα μπορούσε να οδηγήσει στο τέλος των εχθροπραξιών, δηλώνουν αξιωματούχοι της Ιρλανδίας, της Ισπανίας, της Μάλτας και του Βελγίου, σε επιστολή που απίφθηναν στον Σάρλ Μισελ, πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, θεσμού που εκπροσωπεί τα 27 μέλη. Το διάβημα αυτό έχει στόχο να βάλει τέλος στη σφαγή αθώων πολιτών, εξήγησε στην αύξησή του στις Βρυξέλλες ο Ιρλανδός Υπουργός Εξωτερικών Μίχολ Μάρτεν. Οι 4 αυτές χώρες ζητούν άμεση κατάπαυση του πυρός. Πάμε να δούμε τι γίνεται στην Αμερική. Ψιλοχαμός γίνεται εκεί πέρα. Μου θυμίζει το βρώμικο 87, τι είχαμε στην Ελλάδα τότε. Λοιπόν, οι Ρεπουμπλικάνοι, η Ολομέλεια της Βουλής των Αντιπροσώπων, που ελέγχεται από τους Ρεπουμπλικανούς, είτε αύριο είτε την Πέμπτη θα ψηφίσουν για να επισημοποιηθεί η έρευνα εν ώψη της ενδεχόμενης παραπομπής του Biden στη Γερουσία, γιατί όσο ήταν αντιπρόεδρος του Ομπάμα, ο γιος του εκμεταλλεύτηκε την εξουσία του πατέρα ή ο πατέρας έδωσε τη δυνατότητα στο γιο να κερδίσει αθέμητα λεφτά. Τώρα, αυτό πιστεύω ότι είναι ένα παιχνίδι των Ρεπουμπλικάνων να εξισορροπήσουν τις διώξεις που δέχεται ο Τραμπ, μία σου και μία μου, άλλωστε 4 και μία μου, ή μάλλον μία σου και 4 μου, δεν εξισορροπείται αυτό, και λέει θα το κάνουν αυτό ενώ κλείνει για μερικές εβδομάδες η Βουλή και θα επανέλθει εάν βγει το πόρισμα, θα το έχουμε λέει τον Ιανουάριο, τον Φεβρουάριο, κάτι τον Μάρτιο. Άρα ένα μέσο πίεση στον Biden είναι αυτό. Τώρα, ο Biden έκανε μία επίσκεψη προεκλογική στο πλαίσιο της προεκλογικής του εκστρατείας στο Λος Άντζελες, σε ένα σπίτι όπου ήταν και πώς τον είπαμε αυτόν, ο Στίβεν Σπίλμπεργκ, νομίζω στο σπίτι του. Ήταν κορυφαίοι παράγοντες του Λος Άντζελες και υπόθηκαν πράγματα τα οποία δεν διέρευσαν εμπιστευτικά και μάζεψε $15 εκατομμύρια για την προεκλογική του εκστρατεία.
να σας πω κάτι, μακάρι να γινόταν και αυτά εδώ, τα λεγόμενα fundraising. Δηλαδή μαζεύονται και εκεί δηλώνεις ανοιχτά. Πόσα δίνεις, τόσα. Τα γράφουν, δημοσιοποιούνται. Τι κόλπα είναι αυτά εδώ πέρα? Να χρωστάνε τα δύο κόμματα εξουσίας περίπου 1 δισεκατομμύριο ευρώ στο κράτος και να συνεχίζουν να παίρνουν από το κράτος τέτοια επιδότηση, πώς τη λένε, να δίνουμε επιδότηση και σε διάφορους τύπους άλλους που έχουν κομματάκια και κομματόπουλα και να τα παίρνουν και μαύρα από τους μεγάλους. Γιατί δεν κάνουμε τέτοιο σύστημα? Και όποιος έχει τη δυνατότητα να πείσει κόσμο, ας μαζέψει λεφτά, να βλέπουμε δημοσίως ποιος δίνει, τι δίνει, να μην υπάρχει διαπλοκή δηλαδή. Αλλά κρατηθείτε πόσο θα κοστίσουν οι εκλογές. Καλά, έπεσα από την καρέκλα όταν το διάβασα. Η εκστρατεία το 2024 αναγγέλλεται η πιο δαπανηρή στην ιστορία των ΗΠΑ, χώρας πάντως συνηθισμένης σε αστρονομικές δαπάνες εν ώψη εκλογών. Κατά πρόβλεψη του Group M, που επικαλέστηκε ο ειδησιογραφικός ιστότοπος Axios, για πολιτική διαφήμιση γενικά θα δαπανηθεί ποσό που μπορεί να φτάσει ως ακόμη και τα 16 δισεκατομμύρια δολάρια. 16 δισεκατομμύρια δολάρια είναι το ΑΕΠ σε μερικές μικρές και φτωχές χώρες. Κυρίως στην τηλεόραση και στο διαδίκτυο. Εάν η εκτίμηση επαληθευτεί, θα πρόκειται για ποσό αυξημένο κατά 30% σε σχέση με τις εκλογές του 2020. Κρατηθείτε. Λοιπόν, ο Biden. Είχαμε τη γιορτή Χανουκά στο Λευκό Οίκο. Είπε ότι εμείς θα νιώθω καλά όταν είμαι ανάμεσα στους Εβραίους. Θα συνεχίσουμε να στηρίζουμε το Ισραήλ. Η ζεστασιά και η σύνδεση που νιώθω με την εβραϊκή κοινότητα είναι αδιαμφισβήτητη. Βρέθηκα σε μπελάδες και επικριτικά σχόλια όταν είπα πριν από μερικά χρόνια ότι δεν χρειάζεται να είσαι Εβραίος για να είσαι σιωνιστής. Και εγώ είμαι σιωνιστής. Το καταλάβαμε. Λοιπόν, πάντως αναφέρθηκε σε αυτήν την εκδήλωση που έκανε στις δύσκολες σχέσεις που είχε με τον Νετανιάχου και συνεχίζει να έχει, χωρίς να συγκεκριμενοποιήσει τι και πώς. Αυτά με τις ΗΠΑ. Είπαμε τον Τραμπ που προηγείται. Είχαμε και άλλο δημοσίευμα σήμερα, αλλά δεν πειράζει τώρα να μην υπερβάλλουμε. Είναι κοινό μυστικό ότι ο Τραμπ προηγείται του Biden. Θα το παρακολουθούμε πάντως, να δούμε αν έχουμε κάποια άλλη εξέλιξη. Η Ουκρανία ρίχνει την ευθύνη της αποτυχίας στα εγχειρίδια εκπαίδευσης του ΝΑΤΟ και είπε θα τα βάλουμε στο αρχείο. Τι τα θέλουμε, λέει, γι' αυτό χάσαμε. Αυτό λέει ο γραμματέας του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας και Άμυνας της Ουκρανίας, ο Αλεξέη Ντανίλοφ, σε συνέντευξη που έδωσε στο BBC. Επιπλέον ισχυρίστηκε ότι η υπερβολική αισιοδοξία των Ουκρανικών αρχών ήταν λάθος και εξέφρασε την ελπίδα ότι θα συνεχιστεί η βοήθεια των ΗΠΑ προς την Ουκρανία. Τώρα, το Der Spiegel ανησυχεί και λέει ότι αυξάνονται οι σύμμαχοι της Ρωσίας και του Πούτιν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τα έχουμε πει εδώ ότι έχουμε, προσέξτε αν δείτε χάρτη, Ουγγαρία, παλιός γνώριμος, Τσεχία, συνορεύουσα, Αυστρία, συνορεύουσα, Ολλανδία παρακεί, 4 χώρες ήδη, οι οποίες για την Ολλανδία δεν έχουμε ακόμα στοιχεία, αλλά λέει ότι όσο αυξάνονται οι κυβερνήσεις που ελέγχονται από δεξιά κόμματα, τόσο αποδυναμώνεται η ενότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης απέναντι στην Ουκρανία και δημιουργούνται πόλοι και συμμαχίες προς τον Πούτιν. Αυτό λέει και αυτό θα είναι ένα πρόβλημα, λέει, για την Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί υπάρχει και το θέμα της ομοφωνίας. Εκπληκτικό άρθρο στους New York Times, να καθίσετε να το διαβάσετε, το έχουμε βάλει και στον Ινφογνώμονα. Η νέα στρατηγική επεξεργάζονται οι ΗΠΑ με την Ουκρανία. Αφήστε το πολιτικό επίπεδο, σε επιχειρησιακό επίπεδο, νέα στρατηγική. Οι Αμερικανοί λένε στους Ουκρανούς, ελάτε, κατοχυρώστε τα εδάφη που έχετε, αφήστε το 20%, μην το ξεγράφετε, αλλά μην βάζετε τώρα να το ανακαταλάβετε.
ισχυροποιήστε την άμυνά σας και τη δική σας εγχώρια κατασκευή οπλικών συστημάτων. Αυτά τα δύο πράγματα ζητούν. Δηλαδή ενεργή άμυνα και κατά το δυνατόν αυτάρκεια σε οπλικά συστήματα. Από την πλευρά τους οι Ουκρανοί λένε όχι, θα καταγάγουμε νίκες όπως αυτές που κατήγαγαν στην Κριμαία, στη Σεβαστούπολη και τα λοιπά. Τα έχουμε πει αυτά, εκεί όντως είχαν κάποιες νίκες και θα διεκδικήσουμε να απελευθερώσουμε εδάφη. Επίσης, εντοπίζεται και μια άλλη διάσταση απόψεων από την αρχή του πολέμου. Οι Δυτικοί, Αμερικανοί και Άγγλοι, κυρίως οι Άγγλοι, λέγαν χτυπήστε στο νότο για να διακόψετε την εδαφική συνέχεια της Κριμαίας με τη Ρωσία μέσω Μαριούπολης για να βγείτε στην Αζωφική θάλασσα, και εκεί λέει πέσαμε πάνω στην οργανωμένη τοποθεσία από τους Ρώσους και χάσαμε πολλές δυνάμεις, ενώ εμείς λέγαμε να επιτεθούμε στα βόρεια που δεν έχουν αμυντική οργάνωση οι Ρώσοι για να καταλάβουμε εδάφη. Έτσι αναγκαστήκαμε να διασπάσουμε τις δυνάμεις μας και πάνω και κάτω και δεν πετάχαμε κανένα από τα δυο. Τρομερό άρθρο, επαναλαμβάνω, λέει ότι θα κάνουν ασκήσεις τώρα στην Γερμανία, στο Βισμπάντεν, στην αμερικανική βάση στη Γερμανία, θα κάνουν ασκήσεις και θα στείλουν και έναν ανώτατο στρατηγό Αμερικανό έμπειρο στο Κίεβο για να συνδιοικεί στην ουσία τις Ουκρανικές δυνάμεις για να έχουν και καλύτερα αποτελέσματα. Επαναλαμβάνω, σας προτείνω να το διαβάσετε, είναι μεγάλο, 6 σελίδες, όμως αξίζει τον κόπο να το διαβάσετε, γιατί μπορούμε να έχουμε μια σαφή εικόνα για το τι τεκταίνεται. Ο Ζελένσκι ευχαρίστησε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και την κυρία Γεωργίεβα γιατί αποδέσμευσαν λεφτά. Η Ευρωπαϊκή Ένωση θα δώσει στην Ουκρανία 15 δισεκατομμύρια δολάρια που είναι κέρδη από παγωμένες ρωσικές αξίες στην Ευρωπαϊκή Ένωση. 15 δισεκατομμύρια δολάρια, σύμφωνα με τους Financial Times. Οι Ρώσοι κατέριψαν έναν τακτικό βαλιστικό πύραυλο μικρού βελληνικού Στότσκα στην περιοχή του Μπελγκορόντ. Ο Πούτιν παρήγγειλε την κατασκευή περισσότερων πυρηνικών υποβρυχίων. Είπαμε χθες ότι βρέθηκε εκεί στα εγγένεια 2 υποβρυχίων του αυτοκράτορας Αλέξανδρος ο Γάμα, που μπορεί να εκτοξεύσει διεπειρωτικούς βαλιστικούς πυράβλους Μπουλάβα, και στο Κρασνογιάρσκ, το οποίο έχει πυράβλους αντιπλοϊκούς Ονίξ και πυράβλους Κρούζ Καλίμπρ, αλλά είπε στο ναυπηγείο εκεί που βρίσκεται στην πόλη, μισό λεπτό για να δούμε, Σεβεροντβίνσκ στην πόλη, είπε κατασκευάστε και άλλα υποβρύχια, σημειωτών ότι η Ρωσία είναι η δεύτερη χώρα στον κόσμο σε αριθμό υποβρυχίων, διαθέτει 70 υποβρύχια, η πρώτη στον κόσμο είναι η Κίνα με 78 υποβρύχια. Είναι μεγάλο θέμα και αυτό. Τα υποβρύχια είναι ο πιο ύπουλος εχθρός. Ο πιο ύπουλος εχθρός, παρότι υπάρχουν συστήματα που τα εντοπίζουν, τώρα βγαίνουν και stealth υποβρύχια, τρέχα-γύρευε. Πάμε στο 7ο θέμα μας, να δούμε τι γίνεται με την Κίνα. Πριν από μερικές εβδομάδες επισκέφθηκε το Βιετνάμ ο Τζο Μπάιντεν. Γιατί το Βιετνάμ έχει βιομηχανία που παράγει και ημιαγωγούς, έχει και σπάνιες γέες, έχει μια μεγάλη παραγωγική δυνατότητα και νέο πληθυσμό, άρα προσφέρεται ως μια εναλλακτική βάση παραγωγής. Η Ινδία θα είναι η κύρια για τις ΗΠΑ, αλλά και το Βιετνάμ. Μετά από αυτό λοιπόν, για να εξισορροπήσει την κατάσταση, επισκέφτηκε σήμερα το Βιετνάμ και ο πρόεδρος της Κίνας, ο Σι Τζίνπινγκ. Υπόψη είναι ότι το Βιετνάμ συνεχίζει να κυβερνάται από το Κομμουνιστικό Κόμμα του Βιετνάμ, αυτό που κέρδισε τους Αμερικανούς. Αλλά τώρα πλέον συμπεριφέρονται με βάση και τις ανάγκες της χώρας. Κομμουνιστές, αλλά βλέπουν και τις ανάγκες της χώρας, και τα ξενοδοχεία και οι αμερικανικές εταιρείες, πολυεθνικές εταιρείες τους έχουν δώσει άδεια να υπάρχουν και παίζουν και με τους Αμερικανούς, παίζουν και με τους Κινέζους. Για να δούμε λοιπόν γιατί πήγε ο Σι Τζίνπινγκ στην περιοχή. Θα συναντήσει λοιπόν σήμερα το πρωί, 6 ώρα Ελλάδος, πρωί δηλαδή, εκεί μεσημέρι,
έφτασε στο Ανόη με ειδικό αεροπλάνο, θα συναντήσει τον επικεφαλής του Κομμουνιστικού Κόμματος του Βιετνάμ, Γκουέν Φου Τρόγκ, ο οποίος ενίσχυσε τις διπλωματικές σχέσεις της χώρας με την Ουάσιγκτον με την ευκαιρία της επίσκεψης του Τζο Μπάιντεν τον αντιπροηγούμενο μήνα, το Σεπτέμβριο. Είπαμε γιατί ο Μπάιντεν θέλει να ενισχύσει τις σχέσεις του με το Βιετνάμ για να αποδυναμώσει την Κίνα, η οποία Κίνα εκεί στη Νότια Συνική Θάλασσα τα έχει σαρώσει όλα. Για να ξέρουμε και γιατί μιλάμε για μια χώρα 100 εκατομμυρίων και ένας λαός πειθαρχημένος για να νικήσουν τους Αμερικανούς, καταλαβαίνετε. Άρα είναι μια σημαντική δύναμη στην περιοχή, γι' αυτό πήγε ο Μπάιντεν εκεί. Τώρα λοιπόν ακολουθούν, λέει, την πολιτική των μπαμπού. Τα μπαμπού είναι ευέλικτα, δηλαδή και με τους Αμερικανούς και με τους Κινέζους. Και καλά κάνουν, οι σωστές χώρες έχουν πολυδιάστατη εξωτερική πολιτική. Ελπίζω να μας ακούει κανένας. Οι σωστές χώρες, τα κράτη που θέλουν να επιβιώσουν, έχουν πολυδιάστατη εξωτερική πολιτική. Ο Σι λοιπόν θα μπορούσε να ασκήσει πίεση ώστε το Βιετνάμ να ενταχθεί στην κινέζικη κοινότητα κοινού πεπρωμένου, μια έκφραση με μάλλον συγκεχημένο ορισμό. Σε άρθρο που δημοσιεύεται σήμερα στη βιετναμική εφημερίδα Nan Dan, ο Σι Τζίνπινγκ δηλώνει ότι το μέλλον της Ασίας δεν είναι στα χέρια κανενός άλλου εκτός από τους Ασιάτες. Το λέει αυτό για τους Αμερικανούς, δίνει μήνυμα στους Αμερικανούς. Η ημερήσια διάταξη του ταξιδιού του Κινέζου ηγέτη περιλαμβάνει την πολιτική, την ασφάλεια, την πρακτική συνεργασία, την εκπαίδευση της κοινής γνώμης, τα πολυμερή ζητήματα και τα ναυτιλιακά ζητήματα. Στόλισαν τη χώρα φυσικά και το Ανόη, την πρωτεύουσα, με τις σημαίες της Κίνας και του Βιετνάμ, και δεκάδες άνθρωποι με σημαίες έχουν συγκεντρωθεί μπροστά από το ξενοδοχείο Marriott, αμερικανικό δηλαδή, ή μάλλον αμερικανικό είναι, πάντως είναι πολυεθνική. Εκεί θα καταλύσει ο Σι, που δείχνει η Αμερική ότι έχει διείσδυση. Ο πόλεμος, η ήττα, αλλά η οικονομία. Έχει διείσδυση ήδη στο Βιετνάμ. Αύριο Τετάρτη θα έχει συνομιλίες με τον Πρωθυπουργό του Βιετνάμ, Pham Minh Chinh, και με τον Πρόεδρο Vo Van Thuong, και θα αποτίσει φόρο τιμή στο μαυσολείο του ηγέτη της Επανάστασης Χο Τσι Μίνγκ. Λοιπόν, Χο Τσι Μίνγκ, να κλείσουμε είχα και ένα άλλο συγκλονιστικό, αλλά να το αφήσουμε για αύριο. Θα κλείσουμε την απόψινή μας εκπομπή, θα σας αναφέρω κάτι για το μονοπάτι του Χο Τσι Μίνγκ. Τον Ιούνιο του 1991 πήγα στην Ελβετία με την ομάδα των ειδικών δυνάμεων της Ελλάδας, εκπροσωπώντας την Ελλάδα. Ήμασταν νομίζω 14 άτομα, 7 ζευγάρια, για να τρέξουμε στον αγώνα των 100 χιλιόμετρων. Είναι ο αγώνας περιπόλων, έτσι λέγεται. Υπάρχει ο πολιτικός αγώνας στην πόλη Μπιλ της Ελβετίας. Συμμετέχουν δεκάδες χιλιάδες άνθρωποι, πληρώνεις αδρά για να τρέξεις. Το στρατιωτικό μέρος συμμετέχουν δυνάμεις από τις χώρες του ΝΑΤΟ και τρέχεις 2-2 άτομα με στρατιωτική στολή αλλά αθλητικά παπούτσια. Έτσι είναι ο κανονισμός. Πήγαμε λοιπόν εκεί, 2 εβδομάδες κάναμε προπόνηση. Θυμάμαι ότι ήταν το Roland Garros, το βλέπαμε, κάναμε προπονήσεις για τον εγκληματισμό στην τηλεόραση στο ξενοδοχείο, και μας έλεγαν, βλέπαμε στο χάρτη το δρομολόγιο 100 χιλιόμετρα το χάδιν, έτσι, υπερμαραθώνιος. Βλέπαμε στο χάρτη το δρομολόγιο, νύχτα ξεκινάς, πρωί φτάνεις στον τερματισμό, πρωί τερματίζεις. Στο 70 με 80 χιλιόμετρο υπάρχει το μονοπάτι του Χο Τσι Μίνγκ, δηλαδή μπαίνεις μέσα σε ένα δάσος, το οποίο μάλιστα σε ένα μονοπάτι έχει πέτρες, και εκεί μέσα από αυτούς που εγκαταλείπουν τον αγώνα, ο μεγαλύτερος αριθμός τον εγκαταλείπει εκεί μέσα. Γιατί το έδαφος δεν είναι συνεκτικό, είναι νύχτα καταρχάς, δεν επιτρέπεται να έχεις φώτα και τέτοια. Πατάς όπως είναι το σώμα σου καταπονημένο. Αν δεν πατάς και σε συνεκτικό και ομαλό έδαφος, εκεί καταπονείται ακόμα περισσότερο, και εκεί οι περισσότεροι εγκαταλείπουν. Και εκεί μέσα, αυτό το μονοπάτι λέγεται Χο Τσι Μίνγκ, και εκεί μέσα εγκατέλειψε πολλοί κόσμος. Δηλαδή, όπως τρέχαμε, έβλεπες δεξιά και αριστερά τους ανθρώπους να εγκαταλείπουν σε αυτό το... Εν πάση περιπτώσει, εμείς τερματίσαμε καλά
πρώτοι στην ελληνική ομάδα και από τους πρώτους στο ΝΑΤΟ, εννοώ το ζευγάρι, ο Φώτης Παπα-Νικολάου και ο Μιλών. Δυστυχώς, ενώ συνέχισα να τρέχω τα επόμενα χρόνια, πριν από 5 χρόνια νομίζω με έπιασε η νόσος, με βρήκε η νόσος των μαραθωνοδρόμων, περματιαία από νευροσίτιδα, ενώ ετοιμαζόμουν να συμμετέχω για άλλη μία φορά στον κλασικό μαραθώνιο της Αθήνας. Και από τότε αρχίσαν κάτω να δούμε πού θα φτάσουμε. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Σας είπα και την ιστορία του Χο Τσι Μίνγκ, όχι του στρατηγού του Βιετναμέζου που νίκησε στους Αμερικανούς, του Χο Τσι Μίνγκ του μονοπατιού στο δρομολόγιο των 100 χιλιόμετρων στην πόλη Μπιλ της Ελβετίας. Λοιπόν, αυτά για απόψε. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.